Χρυσόζη. Τι είναι βρε Χρυσόζη Χατζατζάρη, και έβλεπα ένα όνειρο. Άσε τα όνειρα και μάθε τα νέα. Αχ, τι όνειρο! Είχα, λέει, μπροστά μου ένα πιάτο με στιφάδο και δεν πρόλαβα να το φάω. Με ξύπνησες εσύ. Αν μάθεις τι γράφουν οι εφημερίδες, δεν θα θες να φας. Θα σου κοπεί η όρεξη. Για λέγε λοιπόν. Φίλε, δύσκολες εποχές. Πείνα, κατοχή. Κατοχή. Έχουμε κατοχή. Ήρθαν πάλι οι Γερμανοί. Μα αφού τους διώξαμε. Γύρισαν πίσω βρε παιδιά. Όχι! Έχουμε νέα γερμανοοικονομική κατοχή. Θα πεθάνουμε από την πείνα. Μωρεστά σου, άντεξα τόσα χρόνια. Πολέμους, δικτατορίες. Και να πεθάνω τώρα. Δου νου του, Καραγκιόζο. Δου νου του. Ξέρεις τι θα πει. Και τι σημαίνει. Δεν νοιάζομαι τρώω. Καλά, και για την Τρόικα ξέρεις. Τρόικα. Τρώμε καλά. Πώς δεν ξέρω. Καλά, θα φας εσύ καλά, θα φας. Πώς θα τρώμε, τι θα τρώμε. Δεν θα έχουμε λεφτά, κατάλαβες. Ξύπνα, κάνουν περικοπές μισθών. Χρωστάμε, λέει, πολλά στους Ευρωπαίους. Ας έρθουν να πάρουν τα δανεικά. Δεν έχουνε χρήματα, τα φάγανε. Μάνα μου τα κλεφτόπουλα, μάνα μου τα κλεφτόπουλα, μάνα μου τα κλεφτόπουλα, για όλου κατσαδόπουλα, τα φάγαν, τα ρημάξαν, τα ταμεία τα ρημάξαν, το χρήμα τσαλακώσαν, πάει στις τσέπες τους το χώσαν. Να δείρουν αυτούς που τα φάγανε. Να τα φέρουν πίσω. Να τα φέρουν πίσω, αυτό μάτια μου αποκλείεται. Γιατί αποκλείεται. Γιατί μάτια μου εκείνη είναι αυτή. Θα σου τραβήξω το αυτί. Τι θες να πεις μωρέ. Άντε, λέγε. Βρε παιδί μου, δεν καταλαβαίνεις. Είναι μπλεχμένοι όλοι και θα βγουν όλα στο φως. Αυτό δεν το θέλουν. Γι' αυτό ξεζουμίζουν τον κόσμο και δεν πειράζουν τους κλέφτες. Εγώ όταν χρωστάω τρώω ξύλο. Πολύ ξύλο. Να τους δίνουμε. Αν το άλλο, το χειρότερο. Γιατί. Έχει και χειρότερο. Βρε, δεν θα έχουμε δουλειές. Διώχνουν κόσμο. Δεν άκουσες για το τέρας της ανεργίας. Καλά. Τι μου λες. Μια ζωή άνεργος είμαι. Πω Χατζατζάρη, θα γεμίσει η Ελλάδα καραγκιόζιδες. Βλέπω να γίνονται και διαγωνισμοί καλύτερης παράγκας. Εσύ δεν χάνεις το χιούμορ σου με τίποτα. Αισιοδοξία, φιλοσοφία και αγώνα θέλει η ζωή. Μου ήρθε μια ιδέα, Καραγκιόζο. Τι κατέβασε πάλι το μυαλό σου ρε Χατζηχαβιάρη. Πρόσεξε τι θα πεις παλιογρουσούζη, γιατί άλλο ξύλο δεν αντέχει ο οργανισμός μου. Έτσι μου είπε ο γιατρός. Άκου, θα κάνεις σεμινάρια επιβίωσης. Θα δίνεις συμβουλές τις δύσκολες εποχές που θα έρθουν. Ωραία, συμφωνώ. Ας κάνουμε μια δοκιμή. Έρχεται, λέει, μια γριούλα με την κομμένη σύνταξη. Τι θα της πεις? Το βρήκα. Τι? Γιαγιούλα, αγόρασε μια ξυλόσοπα. Μαζίνεψε φασόλια φακές, ούτε πίεση, ούτε χολυστερίνη. Τσικονομία από τα φάρμακα. Μπράβο, τα λες πολύ καλά. Ύστερα, μην ξεχνάς, έχουμε και απόθεμα. Μη μου πεις, έχεις λεφτά στην τράπεζα? Άντε πάλι με τα λεφτά. Υπάρχει και ο Μπαρμπαγιώργος, ο Βλάχος, από γάλατα, τυριά, κρέατα, άλλο τίποτα. Κάτι θα φάμε όταν πεινάσουμε, αλλά το ξύλο σε αυτούς που πρέπει θα το δώσουμε. Εσύ δεν τρώγεσαι με τίποτα. Ευτυχώς. Καλέ, εσύ είσαι πρότυπο, εθνικός ήρωας, πάντα βγαίνεις νικητής, σου βγάζω το καπέλο. Κοίταξε Χατζατζάρη, είμαι Έλληνας και αυτό τα εξηγεί όλα.
Αγαπώ τη ζωή. Όποιος μου στερεί το δικαίωμα στη ζωή, το πληρώνει. Ο Θεός να τους εφυλάξει από τους πεινασμένους. Οι πεινασμένοι τώρα θα ξυπνήσουν, τα δικαιώματα τους θα διεκδικήσουν, τίποτα όρθιο δεν θα αφήσουν, ψωμί παιδεία πάλι θα ζητήσουν. Αυτοί που για τη ελευθεριά μας πολεμήσαν και στα πεδία του πολέμου ξεψυχήσαν, τη δύναμή τους μας κληρονομήσαν, με το παράδειγμα τους μας ενουθετήσαν. Οι πεινασμένοι τώρα θα ξυπνήσουν, τα δικαιώματα τους θα διεκδικήσουν, τίποτα όρθιο δεν θα αφήσουν, ψωμί παιδεία πάλι θα ζητήσουν. Μια μέρα η ελευθεριά θα νικήσει το πόλεμο. Μια μέρα η χαρά θα νικήσει τη λύπη. Μια μέρα η αγάπη θα νικήσει το μίσος. Μια μέρα η γαλήνη θα νικήσει την οργή. Μια μέρα το δίκαιο θα νικήσει το άδικο. Μια μέρα το καλό θα νικήσει το κακό. Μια μέρα το θάρρος θα νικήσει το φόβο και μια μέρα το φως θα νικήσει το σκοτάδι.